Εφόσον ανήκεις στο ανθρώπινο είδος, έχεις 5 αισθήσεις που τις χρησιμοποιείς καθημερινά τόσο ασυνείδητα όσο και συνειδητά. Η όραση όμως είναι αυτή που έχει κυριαρχήσει σαν αίσθηση και είναι η πλέον απαραίτητη για το ευζήν. Τέρψη οφθαλμών το έλεγαν κάποτε. Τα τελευταία 2 με 3 χρόνια, αν όχι περισσότερο, η Asus δείχνει ότι αυτή την ανθρώπινη αίσθηση έχει αποφασίσει να τη διεγείρει στο μέγιστο με κάθε νέο της προϊόν. Πράγμα το οποίο μάλιστα έχει ονομάσει ROG. Ποιος άλλος θα σκεφτόταν άλλωστε να βάλει οθόνη ακόμη και στην υδρόψυξή σου. Στα χέρια μου έχω τη νέα Asus ROG Raio και έτσι θα συνεχίσω να τη λέω στην πορεία αυτού του βίντεο. Μια all-in-one υδρόψυξη 240mm και φυσικά δεν θα μπορούσα να μην ξεκινήσω από το selling point της, την οθόνη επάνω στην αντλία. Πρόκειται για OLED οθόνη 1,77 inch, η οποία αν και δεν καλύπτει πλήρως την επάνω επιφάνεια του μπλοκ, παραμένει μια πρωτότυπη υλοποίηση. Οι βασικές λειτουργίες της είναι 3, με την πρώτη να είναι η απεικόνιση κάποιας εικόνας ή κινούμενου GIF animation. Το βασικό λογισμικό της Asus περιέχει κάποιες προεπιλογές, από τις οποίες μπορείτε να επιλέξετε ή να φορτώσετε τη δική σας εικόνα. Ωστόσο, το αποδεκτό φορμάτ της εικόνας είναι αρκετά περιορισμένο και στην πράξη δυσκολεύτηκα αρκετά να κάνω τα περισσότερα έτοιμα animations που βρήκα στο Google να δουλέψουν σωστά. Οπότε έχετε κατά νου ότι η διαδικασία δεν είναι απλά ένα drag and drop, αλλά απαιτεί λίγη περισσότερη προσπάθεια. Η δεύτερη λειτουργία αφορά την απεικόνιση κειμένου επάνω στην αντλία. Η διαδικασία είναι αρκετά απλή και το αποτέλεσμα δεν θα έλεγα ότι εντυπωσιάζει λόγω της έλλειψης οποιασδήποτε δυνατότητας παραμετροποίησης του κειμένου. Η γραμματοσυρά δεν είναι κάτι ιδιαίτερο και το λογισμικό δεν επιτρέπει αλλαγές σε μέγεθος, χρώμα ή κίνηση των γραμμάτων. Οπότε δεν μπορώ να φανταστώ κάποια ιδιαίτερη λειτουργικότητα σε αυτό το χαρακτηριστικό, εκτός αν είσαι ο τύπος που αρέσκεται στο να του αφήνουν post-it χαρτάκια επάνω στο CPU cooler του. Η τρίτη τώρα λειτουργία είναι η προσθήκη εικονιδίων σχετικά με παραμέτρους που αφορούν τον υπολογιστή σας, όπως η θερμοκρασία του επεξεργαστή, η συχνότητά του κλπ. Αυτό ενδεχομένως να είναι και το πιο χρήσιμο κατά τη γνώμη μου και είμαι σχεδόν σίγουρος ότι μετά από 1 με 2 μήνες χρήσης, όλοι οι αγοραστές της Raio θα καταλήξουν στη χρήση αυτής της λειτουργίας. 2 αστερίσκοι εδώ. Πρώτον, για να έχετε πλήρη λειτουργικότητα του τρίτου που μόλις ανέφερα, θα πρέπει να έχετε μητρική της Asus. Με οποιαδήποτε άλλη μητρική, οι επιλογές που έχετε είναι αρκετά basic. Και δεύτερον, για να χρησιμοποιήσεις όλες αυτές τις λειτουργίες που μόλις ανέφερα, θα χρειαστείς 3 διαφορετικά προγράμματα. Συνολικά η Asus Raio πέραν της οθόνης είναι μια στάνταρ υδρόψυξη χωρίς άλλες εκπλήξεις. Και πριν μπω σε λεπτομέρειες, δεν ξέρω αν εγώ είμαι άτυχος και δεν θέλω να βγάλω γρήγορα συμπεράσματα για το quality control της εταιρείας, αλλά η ζημιά έγινε γρήγορα. Κατά τη διάρκεια του unboxing και ενώ αφαίρεσα όλα τα προστατευτικά, παρατήρησα ένα μικρό σκουπιδάκι σε εισαγωγικά πάνω στο μπλοκ. Με ένα πανάκι μικροϊνών φυσικά επιχείρησα να το καθαρίσω και το αποτέλεσμα όταν σήκωσα το πανάκι ήταν αυτό. Για να μην πλατιάσω, δεν μου έχει ξανατύχει ποτέ να πέφτουν κομματάκια μετάλλου από ψυγείο υδρόψυξης. Θα μου πεις ενδεχομένως ότι βιάστηκα να αφαιρέσω το κάλυμα του μπλοκ. Το δέχομαι, και αφού εγώ έπαθα, εσύ έμαθες και δεν θα πάθεις το ίδιο. Αυτό όμως δεν είναι ελαφρυντικό για ένα προϊόν που κάθε άλλο παρά οικονομικό είναι. Περίμενα περισσότερα, συνεχίζω. Η τοποθέτηση είναι σχετικά απλή τόσο για το ψυγείο όσο και για το μπλοκ, στο οποίο με ιδιαίτερη ευκολία αλλάζουν τα brackets ανάλογα με το socket του επεξεργαστή σου. Το κάτω μέρος του μπλοκ αποτελείται από χαλκό με πρωτοποθετημένη πάστα, οπότε δεν θα χρειαστείς περισσότερη αν δεν έχεις ήδη τη δική σου. Το ψυγείο επίσης είναι το συνηθισμένο που βλέπουμε στα περισσότερα all-in-one coolers της Asetec, κατασκευασμένο από αλουμίνιο με το πάχος του να ανέρχεται στα 27mm και το FPI σε 20. Στις ενώσεις με τις σωληνώσεις, ωστόσο, μου έκανε εντύπωση το πόσο στενεύει η διάμετρος, με ό,τι αυτό μπορεί να σημαίνει για την κυκλοφορία του υγρού εντός του κυκλώματος, πράγμα που συμβαίνει και στο αντίστοιχο σημείο επάνω στο μπλοκ. Συνεχίζοντας με τις σωληνώσεις, είναι επενδυμένες, πράγμα που δεν επιτρέπει να τσακίσει εύκολα κατά την τοποθέτηση, ενώ το μήκος τους ανέρχεται περίπου στα 38 εκατοστά. Στα σημεία ένωσης με το μπλοκ υπάρχει δυνατότητα περιστροφής αρκετών μοιρών για να διευκολυνθεί η τοποθέτηση του ψυγείου στο case ανάλογα με τις προτιμήσεις σας. Εκτός από την οθόνη, περιμετρικά στο μπλοκ υπάρχει ένας φωτιζόμενος διδακτύλιος, ο οποίος επίσης είναι παραμετροποιήσιμος τόσο χρωματικά όσο και με διάφορα εφέ φωτισμού. Όσον αφορά τις καλωδιώσεις, είναι αρκετές, αλλά αυτό ήταν σχετικά αναμενόμενο. Ένα SATA για την τροφοδοσία, ένα 4-pin PWM για τη σύνδεση με το CPU fan header, 2 4-pin υποδοχές για να συνδεθούν τα fans της υδρόψυξης και ένα USB 2 για σύνδεση με τη μητρική. Κάτι αντίστοιχο έχω δει και στην NZXT Kraken πρόσφατα, ωστόσο εκεί τα πράγματα μου φάνηκαν λίγο πιο τακτοποιημένα. Επιπλέον τα καλώδια αυτά στην Kraken είναι αποσπόμενα, ενώ στην Asus όχι. Πάμε να ρίξουμε μια ματιά στα περιεχόμενα fans τώρα. 2 τυπικά fans 120mm σε μαύρο χρώμα, χωρίς RGB, με το λογότυπο ROG να είναι χαραγμένο στο κέντρο. Στις υποδοχές για τις βίδες επίσης θα ήθελα να δω λαστιχένια επένδυση για τη μείωση τυχών κραδασμών, αλλά δυστυχώς δεν υπήρχαν. Όσο για την ποιότητα του πλαστικού που χρησιμοποιήθηκε εδώ, δεν θα ρίξω νερό στο κρασί μου. Αν δεν με απατάει η μνήμη μου, νομίζω ότι είναι ό,τι χειρότερο έχω δει ποτέ ποιοτικά σε all-in-one υδρόψυξη. Δυστυχώς η Raio κοστίζει αρκετά περισσότερο από οτιδήποτε άλλο στην κατηγορία της και δεν μπορώ να παραβλέψω τέτοιες εκπτώσεις. Στην οθόνη σας παράλληλα μπορείτε να βλέπετε τις προδιαγραφές των fans όπως αυτές δίνονται από την εταιρεία. Πολλά από τα παραπάνω ωστόσο που ανέφερα μπορούν να συγχωρεθούν εφόσον η απόδοση της υδρόψυξης τελικά ανταμείβει επαρκώς.
Πάμε λοιπόν στα νούμερα. Δοκίμασα την Rayo επάνω στον Ryzen 7 2700X και συγκεκριμένα στο Fractal X Project που πρόσφατα είδατε στο κανάλι. Link θα βρείτε κάτω στην περιγραφή και στην οθόνη σας για το βίντεο αυτό. Οι μετρήσεις που ακολουθούν υπόκεινται σε σφάλμα οργάνου 1,5 dB, ενώ έγιναν σε απόσταση περίπου 30 εκατοστών από το PC, περίπου στις 45 μοίρες από το μπροστά μέρος, εξομοιώνοντας την περίπτωση που κάποιος θα έχει το PC δίπλα του επάνω στο γραφείο. Δεν θα είχε νόημα άλλωστε μια τέτοια υδρόψυξη αν είχε το PC κάτω από το γραφείο. Η θερμοκρασία δωματίου κειμενόταν από 19 έως 19,7 βαθμούς κατά τη διάρκεια των μετρήσεών μου, ενώ ο ελάχιστος θόρυβος σε απόλυτη ησυχία μέσα στο δωμάτιο ήταν 32 dB. Τέλος, σε όλες τις μετρήσεις έχω χρησιμοποιήσει thermal paste της Arctic και συγκεκριμένα την MX2. Στην οθόνη σας παράλληλα θα μπορείτε να δείτε και τα αντίστοιχα αποτελέσματα από την Cooler Master ML240L. Εν συντομία, η Rayo κατάφερε να κρατήσει τον 2700X σε stock ρυθμίσεις στους 54,3 βαθμούς, με την ASRock X470 Ti να μπουστάρει μέχρι και τα 4,35 GHz των 2700X. Μετά το overclocking του τελευταίου στα 4,2 GHz σε όλους τους πυρήνες με 1,375V, οι μέγιστες θερμοκρασίες έφτασαν τους 58,5 βαθμούς Κελσίου. Για να σας δώσω ένα παράδειγμα συγκριτικά, στις ίδιες ακριβώς συνθήκες, η Cooler Master ML240L απέδωσε νούμερα 54,4 βαθμούς και 58,6 βαθμούς αντίστοιχα. Όχι και άσχημα. Στο κομμάτι του θορύβου τώρα δεν θα έλεγα ότι έμεινα ιδιαίτερα ευχαριστημένος και ο ένοχος σε εισαγωγικά είναι τα fans, μιας και σε όλες τις περιπτώσεις υπερκαλύπτουν τον όποιο θόρυβο έρχεται από την αντιλία. Οι default ρυθμίσεις όσον αφορά το fan curve είναι αρκετά επιθετικές, οπότε δοκίμασα σε 3 συγκεκριμένα σημεία για να σας δώσω αποτελέσματα συγκριτικά. Στο 100% PWM, δηλαδή περίπου στις 2.500 στροφές, ο θόρυβος ανήλθε στα 62,9 dB, με τη θερμοκρασία, όπως είπα και λίγο πριν, να φτάνει τους 54,3 βαθμούς Κελσίου σε stock ρυθμίσεις και 58,5 σε overclock. Στο 50% PWM, ο θόρυβος ανήλθε στα 51,9 dB, με τις θερμοκρασίες να φτάνουν τους 56,9 βαθμούς Κελσίου σε stock ρυθμίσεις και 60,5 σε overclock. Θεωρώντας τα 42 dB ως ένα αποδεκτό νούμερο για πολύ ωρή χρήση, δοκίμασα τη Rayo και για την ακρίβεια τα 40 dB ήταν περίπου η ελάχιστη τιμή θορύβου που μπόρεσα να μετρήσω. Οι δοκιμές μου υπό αυτές τις συνθήκες απέδωσαν 59,8 βαθμούς Κελσίου σε stock και 62,3 σε overclock. Αφού πλέον έχετε νούμερα σχετικά με την απόδοση, μένει άλλο ένα νούμερο να ακούσετε. Η τιμή της Asus Rayo στην ελληνική αγορά την ώρα που ετοιμάζω αυτό το βίντεο κυμαίνεται στα 200 με 240 ευρώ. Και όπως έχετε ήδη καταλάβει, δεν υπάρχει καμία άλλη all-in-one υδρόψυξη οποιοδήποτε μεγέθους στην ελληνική αγορά που να κοστίζει περισσότερο. Όπως είπα μερικά λεπτά πριν, η όρασή σου είναι η κυριότερη σου αίσθηση και δεν υπάρχει καμία αμφιβολία σε αυτό. Η Rayo θα κρατήσει αυτή σου την αίσθηση σε διέγερση περισσότερο από οποιαδήποτε άλλη all-in-one υδρόψυξη στην αγορά. Εγώ κάπου εδώ θα κλείσω και θα αφήσω καθέναν από εσάς ξεχωριστά να αποφασίσει αν η Asus ROG Rayo είναι αυτό που περιμένετε από μια all-in-one υδρόψυξη. Ενώ τις σκέψεις σας για αυτήν θα χαρώ να τις διαβάσω κάτω στα σχόλια. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε ή το βρήκατε χρήσιμο, ξέρετε τι μπορείτε να κάνετε για να στηρίξετε το κανάλι. Σας περιμένω και στη Facebook ομάδα του καναλιού, την Teoknologist Tech Team, για περισσότερες λεπτομέρειες. Link θα βρείτε στην περιγραφή. Αυτά από εμένα, είμαι ο Θοδωρής και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, να περνάτε καλά.